Και Χράς, Βλαχόπουλος, πίσω πάσα Παπαθωμόπουλος πάνω στο Βαρθολομείο που δεν μπορεί να βγάλει την άμυνα. 9-4. Αγγελίδης, Βέλο, Αποστόλου, Γεωργίευ, Βλαχόπουλος, ωραία πάσα εξαιρετική για τον Αγγελίδη που ήρθε πίσω από τα 3 μέτρα. Ο Βλαχόπουλος που δέχεται τα συγχαρητήρια των συμπαικτών του για αυτή την εξαιρετική πάσα του. 14 και πολύ γρήγορα ο κύριος Χρήστος Πάτρας θα ζητήσει time out καθώς βλέπει την ομάδα του να υπολείπεται 6 πόντων απέναντι σε ένα Μίλωνα που μπήκε πολύ δυνατά στο τρίτο σετ. Παρουσιάζει ένα διαφορετικό πρόσωπο σε σχέση με το προηγούμενο που το έχασε με 25-20. Ο Μίλωνας που, όπως σας είπαμε, παίζει ένα από τα τελευταία του χαρτιά για να πιάσει την ομάδα των νέων μουδανιών στη βαθμολογία. Ενώ την ίδια ώρα ο έκτος της κατάταξης, ο Πανβοχαϊκός, υποδέχεται την Παναχαϊκή. Το ένα πολύ κρίσιμο παιχνίδι. Εφρεμίδης, Αποστόλου, Εφρεμίδης στον μπλοκ θα τον σταματήσει. Βλαχόπουλος, Πανδής, ωραίο. Πρώτος χρόνος, 11-4. Ο Μίλωνας που έχει αρχίσει να δουλεύει. Και Αγγελίδης. Το χτύπημα, ο Βέλο θα βγάλει την υποδοχή. Αποστόλου, Εφρεμίδης, θα βρει τον κενό χώρο στο μπλοκ. Ο Παθωμόπουλος δεν μπόρεσε να βγάλει την άμυνα. 11-5. Και Εφρεμίδης στο σερβίς. Και Χράς, Βλαχόπουλος, Παπαθωμόπουλος, η άμυνα, η ευκαιρία, ο Πανδής, ο Ήλιτς, ο Βέλο είναι τέταρτη παλιά, είναι το 12-5 για το Μίλωνα.